ψαράκι. Θέλω καιρό τώρα να κάνω ένα βίντεο για το σαργό, ρε παιδί μου. Τον έχω πολύ στην καρδιά μου. Γιατί, θα μου πεις γιατί, σιγά το ψάρι. Αλλά θεωρώ ότι ο σαργός είναι το ψάρι που με έσωσε από το καλάμι. Με έσωσε σε εισαγωγικά, μια χαρά είναι και το καλάμι, αλλά εντάξει. Μια εποχή που δεν μπορούσα να βουτήξω καθόλου στη ζωή μου. Και πάνω που πάω να αγοράσω τα καλάμια για να είμαι δίπλα στη θάλασσα να κάνω πράγματα και με αυτόν τον τρόπο, έδωσα μια τελευταία ευκαιρία και πήγα να κάνω επιφανειακό ψάρεμα. Και εκεί κατευθείαν από το πρώτο κιόλας ψάρεμα μου δόθηκε, είναι ένα ψάρι το οποίο μου δόθηκε έτσι απλόχερα, δεν ξέρω γιατί, έκατσε έναν ημέρα προφανώς να έχει ανέβασμα και σιγά σιγά η επανάληψη αυτής της τεχνικής με έκανε να μάθω πράγματα για το σαργό, τα οποία πριν σίγουρα δεν τα γνώριζα και ούτε καν τα υποπτευόμουν. Βέβαια, και αυτό που λέω, το να μάθω πράγματα για το σαργό είναι κάτι αβέβαιο, γιατί έμαθες αλλά νομίζεις ότι έμαθες. Δεν είναι σίγουρο ότι αυτό που εσύ λες γνώση είναι γνώση. Άπαξ και δεν έχει επιστημονικό υπόβαθρο, ας το πούμε παρατήρηση ή ας πούμε προαίσθημα, θα μπορούσαμε να το πούμε. Το προαίσθημα είναι πολύ σημαντικό για να καταφέρεις να δεις τα ψάρια. Αν τα ψάρια σε δούνε πρώτα, σίγουρα δεν θα έχεις πάρα πολύ τύχη. Αυτό που έχω μάθει είναι καταρχάς ότι ο σαργός είναι ένα ψάρι το οποίο δεν έχει εποχή. Γιατί δεν έχει εποχή ο σαργός? Διότι είναι ένα ψάρι της ρηχής ζώνης. Τι θέλω να πω, δεν είναι όπως τα λαβράκια τα οποία εξαφανίζονται, δεν ξέρουμε που πάνε και έρχονται κάποια εποχή, ή δεν είναι όπως οι ναγρίδες που σίγουρα τον Απρίλιο είναι πιο εύκολες από ότι ας πούμε τον Αύγουστο. Ο σαργός έχει την ανάγκη κάποια ώρα της ημέρας, ή αν όχι κάποια ώρα της ημέρας, κάποια ώρα της εβδομάδας να ανέβει στα ριχά. Τους λόγους για τους οποίους έχουμε ανεβάσματα σαργών ίδια σε ποσότητα και σε ένταση, είτε είναι Μάρτιος είτε είναι 15 Αύγουστος, ακόμα και αν φαίνεται απίστευτο, δεν το ξέρω σίγουρα. Η ερμηνεία που έχω να δώσω για αρχή είναι ότι σίγουρα έχει να κάνει με την τροφή. Μία τροφή που δεν βρίσκει στα βαθιά, όπως για παράδειγμα ο αχινός και η πεταλίδα. Ψάρια που έχουν ανέβει για να φάνε, αλλά και έντονος κυματισμός, είναι μια συνθήκη η οποία μπορεί να μας δώσει επιτυχημένα αποτελέσματα. Ο θόρυβος από το σπάσιμο των αχινών, αλλά και από τα κύματα που χτυπάνε στα βράχια, μπορεί να μας φέρει πολύ κοντά στα θυράματα. Και θα πρέπει να έχει να κάνει και με την κατάσταση με τα ρεύματα στα βαθιά νερά. Ένα ψάρι της ρηχής ζώνης όπως ο σαργός, το οποίο αρέσκεται να ζει σε οξυγονωμένα νερά, ενδεχομένως ρεύματα τα οποία δεν γνωρίζουμε, κάτω των 15-20 μέτρων, στα οποία τα βάθη αυτά εξωθούνται τα ψάρια μοιραία τον Αύγουστο ή άλλες δύσκολες εποχές, ας πούμε, που ψαρεύουμε πολύ,
Ενδεχομένως λοιπόν ένα ρεύμα το οποίο είναι φτωχό σε οξυγόνο ή σε τροφή ή σε οτιδήποτε, να αναγκάζει το σαργό, ακόμα και μέρες που δεν θεωρούνται ιδανικές για το σαργοψάρεμα, να ανεβαίνει στα ριχά. Τις μέρες με ανέβασμα θα τις καταλάβουμε από την ύπαρξη αρκετών σχετικά ήρεμων ψαριών στα ριχά. Συνίσταται υπομονή μέχρι να δούμε το μεγαλύτερο ψάρι του κοπαδιού. Αυτό υπάρχει τρόπος να το ξέρει κανείς? Όχι. Ο μόνος τρόπος να πετύχεις ένα ανέβασμα σαργών είναι να είσαι στη θάλασσα. Δεν μπορείς να προβλέψεις γιατί ο σαργός, ας πούμε, αποφάσισε σήμερα να φάει αχινούς. Το θέμα ποιο είναι? Τη μέρα που ο σαργός αποφάσισε να ανέβει και να φάει αχινό και πεταλίδα, το ψάρι είναι ευάλωτο για κάποιο πολύ απλό λόγο. Απλώς αυτός ο λόγος είναι ότι την ώρα που ο σαργός σπάει την πεταλίδα ή ξύνει με τα δόντια του τα βράχια ή ακόμα περισσότερο σπάει τον αχινό, κάνει τέτοιο θόρυβο που δεν σε ακούει. Άρα μοιραία αυτή είναι μια μέρα την οποία πρέπει να την εκμεταλλευτούμε και να ασχοληθούμε με τους σαργούς. Σε αυτές τις περιπτώσεις μια ρηχή προσέγγιση ή ακόμα καλύτερα επιφανειακή χωρίς καν κίνηση των πέδιλων μπορεί να μας φέρει πάρα πολύ κοντά στο ψάρι, το οποίο τρώει και δεν μας ακούει, με αποτέλεσμα να έχουμε έναν πάρα πολύ εύκολο στόχο. Ξαναλέω, δεν έχει να κάνει με εποχή. Τα ψάρια, ο σαργός, αν έχει ένα ανέβασμα που το ξέρουμε όλοι, είναι την εποχή που αναπαράγεται, που είναι από τέλη Φλεβάρι έως αρχές Απρίλη. Αυτό είναι ένα άλλο ανέβασμα σε κάθε περιοχή, αλλά δεν έχει σχέση με τα καθημερινά ή εβδομαδιαία ανεβάσματα που κάνει το ψάρι. Άρα τι κάνουμε για να ψαρέψουμε σαργούς, αν θέλουμε να κάνουμε μια καλή σαργοψαριά? Εγώ ξεκινάω πια όλα μου τα ψαρέματα από τα ριχά. Όλα. Δεν υπάρχει ψάρεμα που θα πάω για στήρα κατευθείαν ή θα πάω για συναγρίδα.
Ξεκινάω, ανοίγω, ευχαριστιέμαι το βυθό. Αν στρίβοντας το μικρό το λαγκονάκι, τη μικρή τη μητούλα, δω το σαργό από πίσω να τρώει εχινό, είναι σίγουρο ότι δεν είναι ένας, αλλά είναι όλοι από το γραμμή. Ενδεχομένως λοιπόν εκείνη τη μέρα να ασχοληθώ μόνο με σαργούς.
Άλλο πάλι πράγμα που κάνει ευάλωτο το σαργό είναι το απόγευμα. Το απόγευμα θα βρούμε σίγουρα πιο έντονη κινητικότητα σε σαργούς και ενδεχομένως να δούμε τρύπες δίπλα στο γυαλό, οι οποίες ήταν άδειες όλη τη μέρα, να φιλοξενούν κάποιο ψάρι. Αν κάνω βαθύ ψάρεμα θα ξεοπλίσω και έχω μεγάλο όπλο, ξεοπλίζω γρήγορα ένα όπλο και χτυπάω ένα ψάρι στο φτερό. Άλλη τεχνική που μου αρέσει να κάνω πάρα πολύ όταν δω τις τρύπες γεμάτες σταρικά, οποιαδήποτε εποχή κι αν είναι, δεν τα βρίσκω απαραίτητα χειμώνα, πιο πολύ καλοκαίρι θα έλεγα, είναι να κάνω καρτέρι στην τρύπα, απ' έξω δηλαδή, και να περιμένω να δω όλα τα ψάρια, γιατί τα ψάρια όταν είναι πολλά και είναι μέσα στην τρύπα και κουνιούνται, κάνουν ένα rotation στα οποία ενδεχομένως να τα δεις όλα. Οπότε κάνω ένα καρτέρι στην τρύπα, παίρνω ένα-δύο ψάρια και φεύγω. Δεν θα την ξαναψαρέψω αυτή την τρύπα για τουλάχιστον ένα μήνα. Διότι για κάποιο λόγο έχουν μαζευτεί μέσα αυτή την τρύπα. Μπορεί να είναι κάποια ετεροχρονισμένη αναπαραγωγή. Εν πάση περιπτώσει, καλό είναι τα ψάρια να θεωρούν ασφαλή μια τρύπα. Να πάρεις ένα-δύο, μπορεί να έχει 15-20 αργούς μέσα. Δεν χρειάζεται να τους μαζέψει όλους. Σε μια ρηχή τρύπα, αρχές Ιούνι, εντόπισα ένα μεγάλο κοπάδι σαργών αργά το απόγευμα. Μαγεμένος δεν έκανα μια βιαστική βολή, αλλά ανέβηκα να πάρω ανάσα με σκοπό ήρεμα να ξανακατέβω και να πάρω ένα ή δύο ψάρια.
Στα περισσότερα σεμινάρια για το ψάρεμα του σαργού, ο φακός είναι ένα απαραίτητο συστατικό του ψαρέματος, με σκοπό να φέξεις στις πιο σκοτεινές περιοχές του θαλαμιού και να δεις κάποιο κρυμμένο ψάρι. Εμένα, η άποψή μου είναι αντίθετη. Η έλλειψη φακού δίνει στα ψάρια ηρεμία και έτσι έχουμε την ευκαιρία για μια πολύ καλή βολή. Επίσης, συχνά τα ψάρια έχουν τη διάθεση να βγαίνουν έξω από την τρύπα τους να μας δούνε, οπότε ο φακός είναι σχεδόν αχρίαστος. Το καλό με αυτό το ψάρεμα είναι ότι μαζί με το σαργό, με αυτή την τεχνική, έχεις την πιθανότητα να πιάσεις και διάφορα άλλα ψάρια, πιο ωραία και πιο εκλεκτά, γιατί κάνεις πάρα πολύ ησυχία, κινείσαι πάρα πολύ ήρεμα και κάποια στιγμή της μέρας όλα τα ψάρια μπορούν να ανέβουν ριχά. Εδώ στο Σαρονικό όχι, ενδεχομένως ίσως μικρά μανάλια, λούτσους, τέτοια ψάρια, κάποια τσιπούρα, το χάραμα έχω πιάσει. Αλλά δεν έχω πιάσει συναγρίδες και μεγάλα μαγιάτικα. Αλλά σε άλλες περιοχές όπως για παράδειγμα το Ιόνιο, το Αιγαίο, η Κρήτη, μπορείς ας πούμε τα Δωδεκάνησα σίγουρα, με αυτό το πάρα πολύ ήρεμο ψάρεμα να πετύχεις πάρα πολύ ωραία γοφάρια, μεγάλα λαβράκια, συναγρίδες σε πολύ ριχα νερά από την επιφάνεια χτυπημένες, μαγιάτικα μεγάλα. Είναι ένα πάρα πολύ αποδοτικό ψάρεμα. Αρχές Φεβρουαρίου, κάνοντας ένα μακρύ συρτό καρτέρι σε μέρος που ξέρω ότι κρατάει σαργούς, ο τόπος για πρώτη φορά στα 20 χρόνια που τον ψαρεύω μου αποκάλυψε μια όμορφη συναγριδούλα.
Αυτά. Να τον αγαπάτε το σαργό, μας έχει σώσει πάρα πολλές φορές. Όταν τους πετυχαίνουμε σε μια τρύπα, παίρνουμε 1-2 ψάρια και μετά γεια σας. Θέλει, πώς να πω, είναι το ψάρι που θα ομορφύνει μια ψαριά. Είναι αυτό με το ασύνη του, αυτό το μεγάλο, είναι ένα ωραίο ψάρι. Εγώ τον αγαπώ και τον αγάπησα ακόμα περισσότερο μετά από αυτό που έπαθα και από αυτά που με έμαθε το ψάρι αυτό, κρατώντας με στη ρηχή ζώνη. Και γι' αυτό θα του κάνω μια μέρα ένα δώρο, δεν ξέρω τώρα τι να πω. Να του σπάσω έναν αχινό να τον φάει. Άντε, καλό καλοκαίρι.